Στήξε το πυρικό έδαφο και βάλε τον αέρα στον εγκάρσιο. Μη μας Φαίνεται και το τάτου. Το επόμενο. Ωραία. Το επόμενο. Πάμε, έτσι το πυρικό έδαφο. Κράτα εδώ, κράτα και εδώ, κράτα και εδώ. Πρώτα ποιο χέρι κάνει. Και μετά πάμε εδώ. Ωραία, καλά. Τετράγωνο. Ναι, πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Πάμε ξανά τα ίδια. Ωραία, και αυτό είναι μικρό, το τηλεκάνει. Τι θα πείτε το μικρό. Πάμε